Γεια σας παιδιά, σήμερα, γεια σας πρωί εννοούσα πάντα, εντάξει το ξέρασε λίγο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite και δεν θα παίξουμε απλά έναν Battle Royale ή κάτι ένα, θα τραβήξουμε χαρτάκια, πόσο βλέπετε. Για να το κατέψω. Όπα, τι έγινε. Μια τάπα John Wick. Μια τάπα John Wick. Λέτε να το βάλω. Πιστεύω το έχω το skin το John Wick, δεν ξέρω, δεν είμαι πολύ σίγουρος. Αλλά, για να το δούμε τώρα. Τραβάω τώρα και τι είναι αυτό το Royale που θα παίξουμε. OG Zero Build. OG Zero Build θα παίξουμε για πρώτο match. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια πόσα match ακριβώς θα παίξουμε. Πιστεύω θα παίξουμε 2 match, ένα. Τι. Εντάξει. Όπως και λέμε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτά τα για πρώτη φορά που το έβαλα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά με στραβώνουν πολύ. Άμε. Αυτό το χαρτάκι τώρα να ξέρετε, θα κάνουμε επεισόδια που παίζουμε Fortnite. Τώρα θα σας βάλω αυτό το χαρτάκι, τώρα δεν θα υπάρχει, θα το βάλω κάπου αλλού. Εδώ. Άμε. Γενικά εγώ δεν παίζω πολύ OG, το βαριέμαι πολύ, παίζω πιο πολύ rank reload. Επειδή είμαι στο rank, είμαι, όπως βλέπετε, με platinum. Όπα, δεν θέλω rank. Τώρα αφού έχει βγει το χαρτί OG. Το βρω τώρα το OG, Epic Games. Bro, τι AI είναι αυτό ρε. Epic Games. Πάμε. Το διασκεδάζω πολύ να κάνω ρε. Πώς θα είναι βίντεο στο YouTube. Είναι ωραία. Πάμε. Play. Και περιμένω μισή ώρα να κάνω. Θυμάστε τις έχω πει. Για να δω. Νομίζω. Θα κλείσω τα μάτια μου. Και θα κάνω έτσι το τηλεχειριστήριο μου. Θα το κουνάω. Και όποιο τύχει τώρα το skin. 3, 2, 1, πάμε. 3, 2, 1 και μου τύχε αυτό το skin. Πρέπει να βάλω αυτό. Είστε έτοιμοι. Και θέλω να μου πείτε στο σχόλιο τώρα έτσι μια βλακεία που θα πω. Τι πιστεύετε ότι είναι καλύτερο. Πιστεύετε ότι ποια είναι πιο ωραία, Pump ή Havoc. Και θέλω να μου πείτε και εσείς στα σχόλια από ποια season παίζετε. Εγώ να σου πω την αλήθεια παίζω 1 χρόνο, 8 μήνες εκεί. Άρχισε το match, game round. Πάμε λίγο. Ας αρχίζουμε. Και θα αρχίσουμε. Bro, what? Τι είναι αυτό ρε. Ρε παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Είναι απλά είναι εκεί πέρα απλά μια ομάδα. Και εδώ πέρα το τέρας βγάζει φωτογραφία με το άλλο. Το Storm Beast βγάζει φωτογραφία με το άλλο, το τέρας. Εκεί πέρα όλοι οι άλλοι εκεί πέρα όπως βλέπετε πολεμάνε και βλέπουν what the fuck λένε από μέσα τους. Και ο μπρο βγάζει και με φωτογραφία. Κάνουμε και λίγο να χορέψουμε. Δεν ξέρω γιατί άλλα παιδιά, μια μέρα, μπορεί να το ξέρετε κι εσείς επειδή περισσότεροι παίζουν Fortnite. Μια μέρα έπαιζα OG και παιδιά θα παίζουμε, μια μέρα έπαιζα OG όπως λέμε
Και έπεφταν μεθεωρίτες. Μαντέψτε που θα πέσουμε. Shifty shaft, ορθόδοξο. Εγώ πιστεύω μ' αρέσει και το Tilted Towers πολύ. Αλλά μωρέ είναι Ζήμιον. Τι είναι το Ζήμιον? Πώς το λένε? Τζίκο. Αλλά δεν ξέρω γιατί, αλλά τι πιστεύω ότι είναι πιο ωραίο? Εμένα μου αρέσει γενικά φορμουλιές. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εμένα μου αρέσει πολύ το Roblox. Μου αρέσει το Rocket League. Μου αρέσει το Fall Guys. Μου αρέσει και το... Και εντάξει, και εννοείται και στο Fortnite. Εντάξει, στο Fortnite δεν το βαριές, επειδή στο Fortnite μπορούν να γίνουν όλα. Αλήθεια, όλα μπορούν να γίνουν. Δηλαδή, γι' αυτό το κάνει ωραίο το Fortnite. Και είναι και πολεμικό, που τότε ήταν ωραίο. Πιστεύω. Άτομο. Πώς πάει ρε μπέν μου? Πού σου ρε Γκότζο? Γκότζο, έφυγε ο Γκότζο. Ω, κεφάλι. Ωραίο είναι το OG. Παλιά όταν έπαιζες OG, το διασκέδαζες. Και παλιά όταν έπαιζες OG και έχανες, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν θύμωνες μωρέ. Επειδή μωρέ ήταν τόσο διασκεδαστικό που δεν σου έβγαινε ρε να θυμώσεις. Μάγκες μου, δεν έχω δίκιο, πιστεύετε? Εμένα γενικά μου αρέσουν οι YouTubers που απλά θέλουν να το παίξουν καλή και παίζουν μόνο zero build. Εγώ να ξέρετε δεν παίζω και πολύ zero build. Μου αρέσει και πολύ. Επειδή μωρέ το zero build, μωρέ είναι πιο ωραίο να παίζει build fights. Ρε μπρο, 3 φορές το έχω βρει το ίδιο, δηλαδή τι χαίμαρτον. Αλλά το Uzi δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει πολύ. Αλλά ρε παιδιά, πολύ καιρό να τα πούμε ρε. Πολύ καιρό έχουμε να τα πούμε μαζί. Εγώ δεν ξέρω γιατί. Πώς μου θυμίζει ένα meme παιδιά που δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν μου αρέσει πολύ καθόλου τα τέτοια τρυπή, τροπά, ούτε το δεν μου αρέσουν τέτοια. Θα πάρω άτομο. Ελπίζω να μην θα αναγνωρίσει το skin του. Bro, pop. Wow. Τι να βγάλω? Πιστεύω θα βγάλω αυτό. Και θα βγάλω, λέω αυτό, επειδή έχω ήδη σκαρέλι, εντάξει. Δεν σιγά που θα ζήσει ο άλλος με το χρυσό σκαρέλι. Βρήκα ήδη χρυσό σκαρέλι μπροστά μου. Πάμε. Εγώ πιστεύω
Είναι ωραίο να παίξουμε. Και έτσι και σε λίγο καιρό έχω και γενέθλια κιόλας. Νομίζω έχω 14 Ιουλίου. Και τώρα νομίζω έχουμε 3. Δεν είμαι σίγουρος. 3 έχουμε. Δεν ξέρω. Wow, κόλλησε εκεί πάνω. Δεν μ' αρέσουν γενικά τα bugs στο Fortnite, καθόλου. Είναι χάλια τα bugs. Να σου πω ένα bug που μου είχε πάθει μια μέρα. Ένα bug. Μια μέρα έπαιζα Battle Royale με χτίσιμο. Και έτσι πως έπαιζα Battle Royale, έπεσα ακριβώς, παιδιά, νομίζω έπεσα από τα 2 μέτρα ή από το 1 και έφαγα fall damage και πέθανα. Και πάμε. Αλλά τώρα που είναι και Ιούλιος, να ξέρετε, θα κάνω και πιο πολλά βίντεο. Οπότε να το θυμάστε. Αλλά τώρα μωρέ, δεν το παίζουμε και πολύ το Fortnite. Τώρα γενικά έχει γίνει λίγο βαρετό κάποιες φορές. Αλλά τώρα άμα θέλεις να παίξεις, παίζεις. Το παίρνω. Ωραία. Δεν μ' αρέσει όμως το OG. Δεν μ' αρέσει το OG. Επειδή μωρέ, είναι λίγο έτσι πως έχει κάνει τα γραφικά, έτσι για τα όπλα. Εντάξει, αυτό είναι λίγο μικρό παράπονο, αλλά τέλος πάντων. Επειδή δεν μ' αρέσει, επειδή τα έχει κάνει τα όπλα σαν να είναι πρώτη season. Παιδάκι. Σνάιπερ. Πάμε μάχη με σνάιπερ. Με πήρε ξυστά, Το σπάω. Δεν μ' αρέσει όταν με παίρνουν ξυστά, καλύτερα να κάνεις προσευχή του. Οπότε τον παρατάω αυτός με το σνάιπερ. Θα έρθει, εντάξει, σίγουρα, ο G είναι, να μην έρθει. Τώρα, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Πεθάνω. Όχι! Τώρα παιδιά, δεν το περίμενα να τελειώσουμε τόσο νωρίς. Πιστεύω μπορεί, δεν είμαι πολύ σίγουρος, να παίξω κάτι τελευταίο, αλλά θα παίξω κάτι τελευταίο που θα είναι Blitz. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, το σκέφτομαι καλύτερα να το κάνουμε την άλλη φορά. Δεν έπρεπε να πεθάνω τόσο νωρίς. Yes. Στο άλλο παιχνίδι θύμωσα, θα παίξουμε. Για να δούμε το άλλο παιχνίδι τι θα είναι αυτό που θα παίξουμε. Άλλο game που θα είμαι. Και πείτε μου στα σχόλια άμα θέλετε να παίξω Squid Game. Το έχω δοκιμάσει λίγο το Squid Game. Δεν είναι και κάτι δύσκολο. Το ένα ήταν πιο δύσκολο. Για να είναι Rank Battle Royale. Ευχαριστώ Θεέ μου. Εντάξει, Battle Royale δεν χάνω. Το βλέπετε λίγο αυτό. Μπορεί να είναι λίγο τσαλακωμένο, εντάξει, το ξέρω και τα γράμματα το έχει τόσο καλά. Αλλά το βλέπετε αυτό. Rank Battle Royale. Την επόμενη φορά που θα κάνω θα κάνω επεισόδια με Fortnite. Σαν επεισόδια. Το βλέπετε αυτό. Αυτό είναι ένα Rank Battle Royale. Θα το παίξουμε την επόμενη φορά. Σας το υπόσχομαι. Και θέλω να κομπανίσετε
μία 10 προβολές και αν μπορείτε 4 likes. Θέλω να κάνετε μία like και εγγραφή και εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο.